Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Τα ταμεία είναι άδεια. Όταν λέμε είναι άδεια, είναι άδεια. Δεν υπάρχει σάλιο. Συγκινούμε ειλικρινά όταν άνθρωποι του Μόχθου με πιάνουν στο δρόμο και μου λένε για την πατρίδα και το μισθό μου να θυσιάσω. I want to encourage the Greek authorities to consider and announce additional measures in the coming days to meet this. Των συντελεστών του ΦΠΑ, οι οποίοι διαμορφώνονται από 4,5% σε 5%, από 9% σε 10% και από 19% σε 21%. Τα επιδόματα Χριστουγέννων, Πάσχα και διακοπών περικόπτονται κατά 30%.